Όλους. Όλους και θα έπαιρνα 1,5 εκατομμύριο που είναι στην ανεργία. Αυτούς θα έπαιρνα. Ποια δουλειά. Δεν έχεις άδικο τώρα σε αυτό που λες. Έτσι μόνο θα σωθεί η Ελλάδα. Άκου, στην Αυστρία. Στην Αυστρία έχει το μικρότερο ποσοστό ανεργίας. Ανεργίας, ναι, εδώ και πολλά χρόνια. Λοιπόν, ξέρεις γιατί? Για πες μου. Γιατί όλα τα δίπλα, τα πετρέλαιά τους εκεί που είναι, όπως έχουμε εμείς εδώ το πούσι το... Πού έχει Αυστρία πετρέλαια, ρε εσύ? Σοβαρά μιλάς, δεν το ξέρα. Δεξαμενές, ρε παιδί μου. Ναι. Έχει, όπως πάμε εδώ πέρα στον Ασπρόπυργο που... Ναι, τι ξέρω. Που είναι του Βαρνογιάννη, ξέρω εγώ αυτά. Και Άγιου Θόδωρους και τέτοια. Ναι. Λοιπόν, έχει στην Αυστρία ένα από τα μεγαλύτερα από τέτοια, αλλά αυτά είναι του δημοσίου. Μάλιστα. Όχι το δημόσιο. Παίρνει από εκεί τα λεφτά. Πάνε εκεί. Εδώ τι να πάει. Εδώ τι να πάει με αυτούς τους πούστιδες να πω. Αυτά τα μουνιάνα. Έλα να ψηφίσουμε Πασόκ. Έλα να κλέψουμε. Να τους κλέψουμε. Ξένοι. Έχουνε δίκιο. Ξένοι. Γιατί μας καταλάβανε μετά το 2008. Δίκιο εν μέρει έχουνε δίκιο, έτσι. Αυτοί μας είχαν καταλάβει από το 90, αρέσει τώρα. Τώρα μας καταλάβανε τώρα αυτοί. Όχι. Τη δουλειά τους κάνανε κι αυτοί τώρα. Θέλανε να σε γαμίσουνε. Μπράβο, ναι. Πάρ' τα λεφτά τώρα και θα σε γαμίσω εγώ μετά από 20 χρόνια. Τι δεν ξέραν τώρα τι μπουρδέλο είμαστε. Δεν ξέραν δηλαδή όταν παίρναμε τα όπλα τους και τα αεροπλάνα τους και το έτσι και τα αλλιώς. Δεν ξέραν τώρα εδώ τι μονοπανάδες και κολομπαράδες είναι. Και ότι τα τρώμε και τα μοιράζουμε μεταξύ μας. Και ότι η δουλειά δεν γίνεται. Τα ξέρανε, πώς δεν τα ξέρανε. Τι ήταν, για καινούριο ήταν. Τι τους είπε όμως. Αλλά στα παπάρια τους κι αυτοί. Αυτοί θέλαν να βάλουν χέρι εδώ πέρα. Τι τους είπανε. Ρε, πιάσε κανένα ρε με το λαθρεμπόριο ρε. Πιάσε κανέναν ρε, πώς είναι να πούμε. Πιάσε κανέναν δηλαδή. Και τι είχανε κάνει την Κύπρο να πούμε ασυλία. Τι είχανε κάνει όλες οι offshore εταιρείες εκεί κάτω να πούμε. Τέλος πάντων, το πράγμα είναι όπου και να το πιάσεις, να πούμε, όπου και να το αυτός.